Θέλω τη βοήθειά σας υπεύθυνα. Θέλετε να μου εξηγήσει κάποιος γιατί όταν στρίβω το τιμόνι του αυτοκινήτου μου αυτοκορνάρει? Κοιτάξτε. Να ξεπαρκάρω και να πάω δεξιά. Με θάρρος πάμε δεξιά. 1, 2, 3. Τι θα κάνω, Παναγία μου, τι θα κάνω, Παναγία? Να το. Χίλια συγγνώμη. Τι θα κάνω? Και το σπίτι μου είναι δεξιά, δεξιά και δεξιά. Έχω την εντύπωση. Το κάνω. Έχω σταματήσει στην άκρη του δρόμου γιατί με κοιτάει ο κόσμος του κορνάρα. Αχ, μην σε με πατήσεις κόρνας, εντάξει, σε παρακαλώ. Και αυτός τώρα που είναι? Που είσαι στα δεξιά μου. Ναι. Και θα πούμε την κόρνα μες του ανθρώπου το συνεργείο. Α, δεν έκανε. Φοβήθηκε. Ποιος η καλοσύνη του? Το φέραμε στο γιατρό.